Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή του Αγίου Νεκταρίου και Αγίου Φανουρίου Κατακόμβες στο τρίκορυφο της Φωκίδος. Για να σας βοηθήσω περισσότερο, είναι ακριβώς πάνω από την πόλη της Ναυπάκτου. Η σημερινή εκδρομή μας εδώ αφορά ότι το μοναστήρι φιλοξενεί τα λείψανα του Αγίου Ραφαήλ, του Αγίου Νικολάου και της Αγίας Ειρήνης από την Ίσο Λέσβο. Φυσικά θα προστιμήσουμε, καθώς επίσης θα διαβαστούν υπέρ υγείας και θα γίνει και μία ερωτοκλασία. Τώρα θα σας δείξουμε μια γενική εικόνα του προαύλιου χώρου. Μπροστά μας βλέπουμε το κεντρικό κτίριο όπου φιλοξενούνται οι κατακόμβες και έχουν είσοδο από την από πάνω πλευρά, και είναι και τα κελιά όπου ζουν οι μοναχές. Μπροστά μας βλέπουμε τον Ιερό Ναό. Ακριβώς απέναντι στις μουριές είναι το κοδωνοστάσιο και ο Σταυρός του Μαρτυρίου. Τώρα είμαστε εντός του Ιερού Ναού, όπου διαβάζεται ο Εσπερινός και σε λίγο θα γίνει και η ερωτοκλασία. Εδώ βλέπουμε ένα ενίσχυο αντίγραφο της Παναγίας της Παραμυθιάς από το Άγιο Όρος. Το ιερό. Και εδώ είναι τα λείψανα των Αγίων Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης. Βοήθειά μας. Ο Εσπερινός, η δέηση και η ερωτοκλασία τελείωσε. Διαβάστηκαν τα υπέρ υγείας, ονόματα των φίλων από τον group μας. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που ταξιδεύετε μαζί μας. Κάντε την εγγραφή σας στο κανάλι μας στο YouTube, Pelops Land Travel, ταξιδιωτικό γραφείο, ώστε να ενημερώνεστε πρώτοι για τους ταξιδιωτικούς προορισμούς μας σε Ελλάδα και εξωτερικό. Ευχαριστούμε.